Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί επαναλαμβάνεις ξανά και ξανά τις ίδιες σχέσεις? Πολλοί μου περιγράφουν μέσα στις συνεδρίες μας τον ιδανικό σύντροφο, με κάθε λεπτομέρεια. Μιλούν για συναισθηματική διαθεσιμότητα, σταθερότητα, κατανόηση, φροντίδα, παρουσία. Και κάποιες φορές πράγματι αυτός ο άνθρωπος εμφανίζεται. Και τότε αντί για χαρά και ενθουσιασμό έρχεται σύγχυση και μου λένε «Μα Χρύσα ήρθε, αλλά δεν νιώθω αυτό που περίμενα, νιώθω ότι είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό, δεν υπάρχει ένταση, δεν υπάρχει αγωνία, μήπως τελικά κάτι δεν πάει καλά με αυτόν τον άνθρωπο, μήπως προσποιείται». Και εκεί ακριβώς βρίσκεται το κλειδί. Δυστυχώς έχουμε μάθει να αναγνωρίζουμε την αγάπη όχι μέσα από την ασφάλεια, αλλά μέσα από την ένταση. Όχι μέσα από τη γαλήνη, αλλά από αυτό το σφίξιμο στο στομάχι και τη συνεχή αγωνία. Όχι από το είμαι εδώ για σένα, αλλά τελικά θα μείνεις ή θα με εγκαταλείψεις. Έτσι, όταν κάποιος μας πλησιάζει με καθαρότητα, συνέπεια, με ενδιαφέρον, το νευρικό μας σύστημα δεν το αναγνωρίζει καθόλου σαν οικείο. Και τότε συνήθως το βαφτίζουμε ο βαρετός, η βαρετή, όχι επειδή πράγματι είναι, αλλά επειδή δεν έχει ενεργοποιήσει κάποιο τραύμα μας. Η αλήθεια είναι πως έχουμε την τάση να επιστρέφουμε ξανά και ξανά στο γνώριμο, σε ανθρώπους συναισθηματικά απόντες, σε σχέσεις που χρειάζονται να προσπαθήσουμε για να σταθούν δίπλα μας, σε δυναμικές όπου αγαπάμε λίγο παραπάνω από όσο μας αγαπούν. Όχι γιατί δεν αξίζουμε κάτι καλύτερο, αλλά γιατί αυτό το μοτίβο είναι χαραγμένο βαθιά μέσα μας και μοιάζει, αυτό που λέμε, λανθασμένα με την αγάπη, αλλά αυτό δεν είναι αγάπη. Τα κενά που κουβαλάμε δεν θεραπεύονται μέσα από τον άλλον. Όσο και αν το προσπαθήσαμε, όσο και αν ελπίσαμε ότι αυτή τη φορά θα ήταν αλλιώς τα πράγματα, καταλαβαίνουμε ότι τελικά δεν είναι. Αυτά τα κενά λοιπόν χρειάζεται να τα συναντήσουμε πρώτα μόνοι μας, να τους δώσουμε χώρο, φροντίδα, όρια και ασφάλεια, γιατί μόνο τότε παύουν να μας οδηγούν ασυνείδητα σε ανθρώπους που τα αναπαράγουν. Και κάπου εδώ χρειάζεται ένα θάρρος διαφορετικό από αυτό που ξέρουμε, το θάρρος να δώσουμε μία ευκαιρία σε ανθρώπους που δεν μας ταράζουν, που δεν μας κάνουν να αμφιβάλλουμε, που δεν μας βάζουν σε έναν αγώνα συνεχώς να αποδεικνύουμε ότι αξίζουμε την αγάπη. Να μείνουμε λίγο εκεί που δεν υπάρχει δράμα, να αντέξουμε τη γαλήνη, να μάθουμε ότι η ασφάλεια μπορεί να μοιάζει ήσυχη, αλλά μέσα της βαθιά έχει μια ωραία ζωντάνια. Γιατί όταν αρχίσουμε να γεμίζουμε μόνοι μας αυτά τα κενά, αυτά που μας έλειψαν κάποτε, τότε αλλάζει και αυτό που ελκύουμε στη ζωή μας. Και τότε η αγάπη δεν έρχεται για να μας πληγώσει ή να μας δοκιμάσει, έρχεται για να μας συναντήσει πραγματικά.